Κορίτσια του Θεού. Χρήσλα μου, πριν σε αποχαιρετήσουμε, θέλω να δούμε και ένα βίντεο που μας έστειλες από την σεξι και εκρηκτική Γιάννα Τερζή. Θα δούμε και λίγο ήχο στα χνάρια της Μπιγιονσέ και της Μαντόνα. Πρέπει να το δούμε. Ναι, αλλά είναι λίγο πονηρό στα χνάρια της Μπιγιονσέ και της Μαντόνα. Γιατί η Γιάννα Τερζή και το τραγούδι της, το Love is Your Name, σκίζει στην Αμερική. Πραγματικά η κόρη του Πασχάλη Τερζή έχει κάνει κάτι που δεν το περιμέναμε από Ελληνίδα καλλιτέχνηδα. Τι συμβαίνει όμως με αυτό το βίντεο κλιπ, γιατί το fbc.gr έχει και τις φωτογραφίες που δείχνουμε ότι η Γιάννα έχει κάνει μια ελληνική, έτσι ξέρεις, πονηριά. Δηλαδή, υπάρχουν σκηνές μέσα στο βίντεο κλιπ της, οι οποίες είναι κυριολεκτικά παρμένες και όχι απλά δανεισμένες, από το Frozen της Μαντόνα, αλλά και από παλιότερο βίντεο κλιπ της Beyoncé. Δηλαδή, το στήσιμό της και όλο αυτό το σκηνοθετικό που βλέπουμε μας παραπέμπουν σε παλιότερα βίντεο κλιπ των μεγάλων αυτών κυριών της διεθνούς showbiz, βέβαια, έτσι. Πάντως είναι πάρα πολύ όμορφη, πάρα πολύ σεξι. Και να σου πω κάτι, ούτως ή άλλως στην Ελλάδα νομίζω δεν υπάρχει παρθενογένεση σε κανένα τομέα. Ναι, μόνο που αυτό έγινε στην Αμερική. Άρα σημαίνει ότι η Γιάννα κουβαλάει το ελληνικό δαιμόνιο μαζί της. Δεν το ξεχνάει ποτέ. Καλά κάνει. Να σου πω κάτι, και εμείς, αν δούμε μία στάρ που μας αρέσει, προσπαθούμε να κοπιάρουμε το στυλ της. Μα τίποτα, καλή επιτυχία να της πούμε, γιατί σκίζει και μας κάνει περήφανους. Χρήσλα, φρόντισε αύριο να έχεις πολλά και αποκλειστικά θέματα. Φιλιά σε όλη την ομάδα του www.fbc.gr. Πάρα πολύ ωραία.